δύο πανέμορφα παιδιά και εσύ και το Σύνδεσμο, τον Κωνσταντίνο και τη Σίλια. Θα πάμε στο σχολείο την επόμενη εβδομάδα, μάλιστα. Εμένα η φίλη μου είναι ο Νικόλας που βλέπετε εδώ ότι έχει φτάσει στο πόδι μου, 14 στα 15, και ο Στέλιος του στο Σαββατοκύριακο 9 χρονών θα μπορούσε να είναι σημαντική σας. Πέρα από το μας παπάδες όμως, φανταζόμαστε, έχουμε μια κανονική δουλειά, προσέχουμε τους εαυτούς μας, προσέχουμε αυτούς που αγαπάμε, προσέχουμε τους εαυτούς μας για να προσέχουμε αυτούς που αγαπάμε. Τη γυμναστική την αρχίσαμε επειδή μας άρεσε και θέλαμε να είμαστε υγιείς. Για να είσαι υγιής χρειάζεσαι δύο πράγματα. Να τρέφεσαι σωστά και να κάνεις γυμναστική. Δεν χρειάζεται να κάνεις υπερβολές, προσεγμένη διατροφή και να κάνεις γυμναστική. Και μισή ώρα την ημέρα σωστά. Φτάσαμε στο σημείο όμως να κάνουμε τόσο έντονα γυμναστική που σκεφτήκαμε μετά ότι θα μπορούσαμε να σπάσουμε ακόμα και ένα παγκόσμιο ρεκόρ. Τι είναι τα παγκόσμια ρεκόρ, τι είναι ο οργανισμός των Guinness, είναι ένας οργανισμός. Να μιλήσουμε πρώτα, να πούμε δύο πράγματα για τη διατροφή. Ναι. Τι σημαίνει για εμάς καλή διατροφή? Όχι υπερβολές, δεν τρώμε μέχρι να μην υπάρχει τέλος. Δίνουμε στον εαυτό μας καθαρό καύσιμο για να μπορούμε μετά να κάνουμε αυτό που αγαπάμε και είναι η γυμναστική, ή είναι το τρέξιμο, ή είναι το πρόσωπο, ανάλογα τι θα πάει κανείς περισσότερο. Πάρα πολύ νερό. Αλκοόλ και καθόλου. Βασικά είναι περισσότερο ότι δεν πρέπει να τρώσει παρά το ότι τρώσει, ούτε η ποσότητα. Μπορείς να τρώσει πάρα πολύ, αλλά να τρώσει υγιεινά πράγματα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να τρώσει τόσο πολύ ζάχαρη, αφού μπορείς να πάρεις τα σάκαρά σου από τα φρούτα. Και επίσης να ξέρετε ότι μερικά πράγματα που νομίζετε ή όντως δεν σας αρέσουν τώρα, εάν τα φάτε γύρω στις 10 με 12 φορές, οι γευστικοί χάρτες που έχετε αρχίσουν να τα συνηθίζουν και σας αρέσουν. Στην αρχή δεν σας αρέσουν. Όλα συνηθίζονται και μετά βρίσκεται και απόλαυση. Και με λίγα λόγια, εμείς δεν τρώμε γαριδάκια, δεν τρώμε μόνο σοκολάτες, δεν τρώμε τέτοια πράγματα. Είναι και το αντίστοιχο. Θα δείτε ότι εάν υπάρχει ένα πράγμα το οποίο αγαπάτε πάρα πολύ, και για μένα αυτό το χρόνια τώρα είναι το τρέξιμο, εάν φάτε κάτι το οποίο θα σας στερήσει αυτό που αγαπάτε, κάποια στιγμή που πάμε δύο γονείς τους οποίοι είστε σε ένα σαν γιατί είχαμε πάρα πολύ πιο πριν. Ότι χρειάζεται αυτό είναι το παγόδια του αρσενάκι, τέλεια, δεν πρόκειται να αφήσω τίποτα. Δεν άφησα τίποτα, δεν είχα μετά κουρέγγιζα αυτό για τρέξιμο. Είναι πάρα πολύ άσχημο, δεν έχω τρέξιμο. Από τότε άρχισα να λέω εντάξει, ένα κρατανάκι είμαστε μια χαρά.